η ποιότητα των παικτών, η ικανότητα αυτών των ποδοσφαιριστών είναι τέτοια που μετά τα δύσκολα και άσχημα πρώτα αποτελέσματα άρχισαν να χάνουν την αυτοπεποίθησή τους. Η αυτοπεποίθηση κερδίζεται όταν βασίζεσαι στα καλά σου στοιχεία. Είναι ποδοσφαιριστές οι οποίοι και ικανότητα έχουν και προσωπικότητα έχουν, αλλά συμβαίνει ακόμα και στις καλύτερες ομάδες να έχουν μια άσχημη πορεία. Αυτό έχει πολύ μεγάλη διαφορά από το να ισοπεδώσουμε τα πάντα. Οι ηγέτες βγαίνουν μέσα από τις δύσκολες στιγμές. Και αυτή η στιγμή είναι τώρα. Οι ποδοσφαιριστές που θα βγουν με δύναμη και αλόβητη μέσα από αυτή τη διαδικασία είναι αυτοί που θα βοηθήσουν για να ξαναβρει αυτή η ομάδα το χαρακτήρα της. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος αύριο θα μπει στον αγωνιστικό χώρο και δεν θα έχει μεγαλύτερο κίνητρο από αυτό που έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή. Που έχω εγώ προσωπικά. Δεν γίνεται να υπάρχει. Πόσο πιο χάλια. Δηλαδή, μεγαλύτερο κίνητρο από αυτό το να πάμε καλά αύριο, να αποδείξουμε πρώτα σε αυτούς μας, μετά στον αγνό φύλαθλο. Γιατί για το φύλαθλο το οποίο περιμένει απλά μόνο να μιλήσει άσχημα για την εθνική, δεν οφείλω κάτι. Δεν μπορώ να φανταστώ. Εγώ δεν μπορώ να μπω αύριο στον αγωνιστικό χώρο αν θα αγωνιστώ και να μην δώσω το 200% να αποδείξω σε αυτούς που είναι πρώτοι ότι είμαστε εδώ πέρα. Όχι, δεν θέλω να κάνει γιορτή κανείς μαζί μου. Δεν θέλω να γελοποιούμε άλλο. Δηλαδή, έλεος.